Πάμε τώρα να δούμε, κυρίες και κύριοι, ποια είναι τα αιτήματα των νοσοκομειακών γιατρών, οι οποίοι πραγματοποιούν αυτή την ώρα συγκέντρωση. Η Γεωργία Λαγού θα μας πει περισσότερα. Καλησπέρα, Λίνα, κυρίες και κύριοι. Ξεκινάει σιγά-σιγά η συγκέντρωση διαμαρτυρίας εδώ στο Υπουργείο Υγείας των γιατρών που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή εδώ και 2 χρόνια των νοσοκομειακών γιατρών. Ποια είναι τα αιτήματά τους? Αυτό που θέλουν είναι να έρθουν περισσότεροι συνάδελφοι να βοηθήσουν την κατάσταση, να γίνουν σύντομα ενισχυμένες προσλήψεις. Γύρω στα 3.000 άτομα, 3.000 γιατροί, αυτή την ώρα νοσούν με κορονοϊό σύμφωνα με τα στοιχεία που μας έχουν δώσει. Βλέπετε, κρατούν πανό, έρχονται σιγά σιγά ακόμα περισσότεροι. Επίσης, αυτό που ζητούν είναι ανάκληση των οδηγιών του ΕΟΔΗ, Λίνα, που μειώνουν τις ημέρες καραντίνας του προσωπικού. Επίσης, να γίνεται προληπτικό τεστ το προσωπικό, αλλά και δωρεάν πρωτοβάθμια περίθαλψη όσον αφορά στη συνταγογράφηση και τα δωρεάν τεστ του κορονοϊού. Τώρα, να σου δώσω την εικόνα πώς ήταν οι εφημερίες, τα εφημερεύοντα νοσοκομεία, οι οποίες έληξαν σήμερα το πρωί. Όσον αφορά το Θριάσιο, έγιναν 23 εισαγωγές και από τις 87 κλίνες οι 75 είναι κατηλημένες. Ενώ να σου πω πως πληρότητα υπάρχει στα κρεβάτια στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Στο Ασκληπείο της Βούλας 35 εισαγωγές ασθενών με κορονοϊό έγιναν και υπάρχει 98% πληρότητα στις απλές κλίνες. Και τέλος, στο Ιπποκράτειο νοσοκομείο έγιναν 28 εισαγωγές. Μάλιστα. Και οι νοσοκομειακοί γιατροί, οι οποίοι πραγματοποιούν αυτή την ώρα συγκέντρωση, ζητούν σε ευχαριστώ πολύ, Γεωργία.